Έκτος πυλώνας. Τα αρχαιολογικά ευρήματα. Τα αρχαιολογικά ευρήματα, αντικείμενα ή επιγραφές, στα οποία αναφέρεται η έκθεση, αφορούν αποκλειστικά και μόνο στέχοντα, οδυσσιακή ομηρική φυσιογνωμία ή αναφορά. Τα αντικείμενα είναι οι χάλκινοι τρυποδικοί Λέβητες. Είναι συγκλονιστικής σημασίας το γεγονός ότι αφιερώθηκαν και εναποτέθηκαν σε έναν φυσικό τόπο λατρείας του Οδυσσέα, αλλά και των Θεενών συνδεδεμένων με τα έπι τον 9ο αιώνα π.Χ. Δηλαδή 100 με 150 χρόνια τουλάχιστον πρώτη συγγραφής των επών. Θαλασσοπόροι ή αθλητές Οδύσσιων αγώνων απέδιδαν τιμές στον ήρωα πριν ακόμα μεγαλειηθεί ποιητικά από τον ποιητή. Φαίνεται καθαρά ότι η παράδοση προηγήθηκε του Ομήρου και όχι ο Όμηρος της παράδοσης. Ο Αλεκτρίων, πετεινός, το σύμβολο ιερό πτηνό τόσο του Οδυσσέα όσο και της Αθηνάς, που εικονίζεται σε νομίσματα, υπάρχει σε ειδόλια, υπάρχει σε πιάτο και επίσης σε δαχτυλίδι. Το ειδόλιο και η λύρα του Απόλλωνα βρέθηκαν στο ναό του Απόλλωνα στον Αετό και φυλάσσονται ή εκτίθενται στο Αρχαιολογικό Μουσείο Αθηνών. Άλλο μεγάλο έβριμα είναι οι οδυσσιακές επιγραφές. Αντανακλούν και αποδεικνύουν το οδυσσιακό πνεύμα και τις βαθύτερες πεποιθήσεις σχετικές με το έπος των εποχών στις οποίες αναφέρονται και οι οποίες καλύπτουν σχεδόν μια ολόκληρη χιλιετία από το 1000 έως το 100 π.Χ. Οι επιγραφές τιμούν τον Απόλλωνα και την Άρτεμη, τα παιδιά του Δία, των οποίων ιερά και ναοί υπήρχαν στην Ιθάκη από το 1000 π.Χ. Τιμούν τις θεές Αθηνά και Ήρα, προστάτηδες των επικών ηρώων του νησιού του Οδυσσέα και της Πηνελόπης. Μαρτυρούν την οδυσσιακή λατρεία στο νησί με την επιγραφή «Ευχήν Οδυσσή». Αναδεικνύουν την προσήλωση στην Οδύσσεια με τις επιγραφές της Κραναής Ιθάκης και της Αμφιάλου Ιθάκης. Τιμούν την οδυσσιακή παράδοση στο νησί με το ψήφισμα της Βουλής των Ιθακισίων Οδύσσιων, μια πολύ μεγάλη στήλη που βρέθηκε στην Μαγνησία της Μικράς Ασίας και εκτίθεται σε μουσείο του Βερολίνου. Πρόκειται για έναν πολύτιμο θησαυρό που μόνο στην Ιθάκη και για την Ιθάκη υπάρχει. Θα ήθελα να επανέλθω στη σημασία του ιερού της πόλης και στην εργασία που έγινε τότε από την Αγγλική Αρχαιολογική Σχολή, αλλά και την πρωτοβουλία της αρχαιολόγου της Σίλβια Μπέντον, η επιμονή και η αιμονή της οποίας το αντικείμενο ήταν εκείνη η οποία είχε το αποτέλεσμα που είχε. Η αποκάλυψη των τρυποδικών Λεβίτων ήταν μια μεγάλη αποκάλυψη. Οι τρυποδικοί Λεβίτες ήταν ένα εξαιρετικά σπάνιο αλλά και σπουδαίο δώρο της εποχής, ένα δώρο που πήρε μυθικές διαστάσεις στην ουσία και βρέθηκε σε μεγάλα ιερά όπως των Δελφών, της Ολυμπίας, της Κνωσού αλλά και της Ιθάκης. Επομένως, το έβριμα εκείνο το οποίο προφανώς το είδε μεν ο πρώτος που ανέσκαψε, ο Δόκτωρ Λοΐζος, και πήρε τον ολόκληρο Λέβητα για τον οποίο λέγεται τον κατέστρεψε, δεν είδε τίποτα ο επόμενος αρχαιολόγος, ο Βόλγραφ της Γαλλικής Αρχαιολογικής Σχολής, και εντόπισε η Αγγλική Αρχαιολογική Σχολή, η οποία εντόπισε τους 13 Λέβητες. Οι 13 Λέβητες έχουν μεγάλη σημασία. Πώς ερμηνεύεται? Ερμηνεύεται από πολλούς ότι αντιπροσωπεύουν τα δώρα που έκαναν οι ηγεμόνες, οι βασιλείς της Κερκύρας, με επικεφαλή στον Αλκίνο βέβαια, στον Οδυσσέα όταν έφυγε την Ιθάκη. Αυτό είναι μια ερμηνεία. Μια άλλη ερμηνεία ήταν ότι ήταν τρόπαια Οδυσσιακών αγώνων. Ό,τι και από τα δύο να συμβαίνει, δεν πάβουν οι τρίποδες να αποτελούν ένα πάρα πολύ σπουδαίο δώρο και μια πάρα πολύ σπουδαία απόδειξη με την έννοια του ότι ο πρώτος τρίποδας που κατετέθη, και αυτό θα το ξαναπώ, κατετέθη το 900 π.Χ., δηλαδή 100 με 150 χρόνια πρώτης συγγραφής των επών.